Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το έργο βάρους ενός σώματος το οποίο εκτελεί μια καμπυλόγραμμη κίνηση, ένα τεταρτοκύκλιο. Έχουμε ένα σημείο όμικρον στο οποίο δένουμε, το οποίο είναι ακλόνητο, ακίνητο, και δένουμε ένα νήμα μήκους L, στην άλλη άκρη του οποίου έχουμε ένα σώμα μάζας μη. Είναι στην αρχική του θέση, στη θέση α, το νήμα είναι οριζόντιο, κρατάμε το νήμα δηλαδή οριζόντιο και κάποια στιγμή το αφήνουμε ελεύθερο. Εδώ κάνει ένα κομμάτι κύκλου, ένα τεταρτοκύκλιο είναι η τροχιά του σώματος, δεν εκτελεί ομαλή κυκλική κίνηση, δεν μένει δηλαδή σταθερό το μέτρο της γραμμικής ταχύτητας, γιατί στη θέση α η ταχύτητα είναι 0, ενώ στη θέση γ έχει μια ταχύτητα η οποία θα είναι εδώ η οριζόντια, η β, την οποία καλούμαστε να βρούμε. Για να μπορέσουμε εμείς να βρούμε την ταχύτητα στο σημείο γ, θα πρέπει να ξέρουμε το έργο βάρους του σώματος από το σημείο α στο σημείο γ. Οπότε η κουβέντα μας σε αυτό το βίντεο είναι πώς θα βρούμε το έργο βάρους σε αυτή την περίπτωση. Λοιπόν, ο τύπος τώρα για να βρούμε το έργο βάρους σε καμπυλόγραμμη κίνηση θα είναι ο εξής. Το έργο του βάρους να πάει από το α στο γ θα είναι ίσο με την δυναμική ενέργεια, βαρυτική δυναμική ενέργεια που έχει το σώμα στη θέση α μείον τη δυναμική βαρυτική ενέργεια που έχει το σώμα στη θέση γ. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε ασχοληθεί με τη δυναμική βαρυτική ενέργεια, δώσαμε τον τύπο της και είπαμε ότι όταν θέλουμε να την χρησιμοποιήσουμε θα πρέπει να ορίζουμε πάνω στο σχήμα μας ή να το γράφουμε εδώ δίπλα από τον τύπο σε ποιο επίπεδο θεωρούμε τη δυναμική βαρυτική 0. Εμείς στο σχήμα μας εδώ θα θεωρήσουμε ότι η δυναμική βαρυτική ενέργεια του σώματος είναι 0 στο κατώτατο σημείο της κίνησης του σώματος. Άρα εδώ είναι η δυναμική βαρυτική ίσο με το 0. Άρα αυτό που λέει ο τύπος ότι είναι mjph, αυτό το h θα είναι η απόσταση που βρίσκεται το σώμα ως προς αυτό το επίπεδο. Οπότε ξεκινώντας και λίγο αλλάζοντας αυτόν τον τύπο, κάνοντας δηλαδή πράξεις, η δυναμική βαρυτική στο σημείο α θα είναι m επί j επί πόσο απέχει το σημείο α από αυτό το επίπεδο. Το σημείο α από αυτό το επίπεδο απέχει όλη αυτήν την απόσταση, όλη αυτήν εδώ την απόσταση, η οποία όμως είναι ίση με το μήκος του νήματος. Άρα θα είναι mgl μείον. Στο σημείο γ το σώμα βρίσκεται πάνω στο επίπεδο που έχουμε πάρει δυναμική βαρυτική 0, άρα θα είναι 0. Οπότε για να βρούμε το έργο βάρους σε αυτή την κίνηση θα πρέπει να κάνουμε m επί j επί l. Έτσι βρίσκουμε το έργο βάρους σε αυτή την κίνηση του σώματος. Άλλο παράδειγμα είναι να έχω ένα τεταρτοκύκλιο, δηλαδή ένα κομμάτι το οποίο να είναι έτσι λυγισμένο ώστε να φτιάχνει ένα σχήμα ενός τετάρτου του κύκλου. Ακτίνας R θα ήταν όλος ο κύκλος. Εδώ ας πούμε το σώμα πάει σε μια, το σχήμα πάει σε μια οριζόντια, σε ένα οριζόντιο επίπεδο και έχουμε ένα σώμα εδώ πέρα το οποίο βρίσκεται στη θέση α. Κάποια στιγμή το αφήνουμε ελεύθερο, θα περάσει από την θέση, την ενδιάμεση θέση και θα έρθει στη θέση γ, όπου εδώ εμείς κάποια στιγμή θα κληθούμε να βρούμε και την ταχύτητά του. Άρα για να βρούμε την ταχύτητά του που θα δούμε στο επόμενο βίντεο, στο θεώρημα μεταβολής κινητικής ενέργειας δηλαδή, θα πρέπει να βρούμε το έργο βάρους του. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή το έργο του βάρους του σώματος να πάει από το α στο γ θα είναι ίσο με τη δυναμική βαρυτική ενέργεια που έχει το σώμα στη θέση α μείον τη δυναμική βαρυτική ενέργεια που έχει το σώμα στη θέση γ. Εμείς τώρα θα πρέπει να πάμε να ορίσουμε σε ποιο επίπεδο η δυναμική βαρυτική ενέργεια είναι 0. Άρα με το σκεπτικό το προηγούμενο θα πάρουμε το κατώτατο σημείο της τροχιάς του σώματος. Εδώ θα πούμε ότι είναι η δυναμική βαρυτική ίσο με το 0. Άρα όταν το σώμα βρίσκεται στη θέση α, ο τύπος που μας δίνει την δυναμική βαρυτική ενέργεια θα είναι m επί j
επί την απόσταση του σώματος από αυτό το επίπεδο που είναι αυτή η ακτίνα R, μείον η δυναμική βαρυτική στο γ θα είναι 0. Άρα για να βρούμε το έργο βάρους θα κάνουμε M επί G επί R. Έτσι, σε αυτές τις δύο κινήσεις βρίσκουμε το έργο του βάρους.